Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Να ξέρετε ότι μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Και θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια, έχουμε κάνει μια υπέροχη ενεργειακή παρέα εδώ και πραγματικά κάποιες και κάποιους σας νιώθω πάρα πολύ κοντά μου, σαν να είμαστε φίλοι και ας μην γνωριζόμαστε. Και είμαι απέραντα ευγνώμων γι' αυτό. Όμως, επειδή ακριβώς είναι γενικά τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ, δεν πρέπει να ταυτίζεστε, καθώς επίσης δεν μπορούμε ποτέ να δώσουμε λύσεις σε προβλήματα. Τα προβλήματα χρειάζονται ειδική αντιμετώπιση. Εδώ είπαμε, περνάμε ωραία την ώρα μας και βεβαίως εννοείται ότι μεταφέρω κάποιες ενέργειες, κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει και τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Τώρα, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε τον τίτλο στο κινητό σας του βίντεο και από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και λίγο παρακάτω υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Πάμε τώρα να δούμε το θέμα μας, αγαπημένοι και αγαπημένες. Θα σου αποκαλύψω όσα κρύβει στην καρδιά του ή στην καρδιά της για σένα. Επιλέγετε. Εδώ πάλι θυμήθηκα αυτά τα ωραία τα λουλουδάκια για να επιλέξετε. Λοιπόν, έχουμε αμυγδαλιά, έχουμε το μη μελισμόνι και τις μαργαριταρούλες μας εδώ, τις όμορφες. Λοιπόν, επιλέγετε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας κάνει κλικ, έτσι, γιατί εδώ έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία κάτι που μπορεί να σας τραβήξει την προσοχή περισσότερο από τα άλλα ανοίγματα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ οι αμυγδαλίτσες, οι όμορφες. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λίγο από το παρελθόν. Τι ένιωσε και τι νιώθει, έτσι, να το πάμε λίγο για να έχει και μία συνέχεια, μία ροή. Λοιπόν, η κάρτα, παιδιά, οκ, από όπου και αν τη γυρίζω, είναι μια εξαιρετική κάρτα, απίστευτη κάρτα, εδώ. Από αυτήν την ταρό, την vice versa που είναι και από τις δύο πλευρές. 10 κούπα, έτσι, παρελθόν είμαστε. Πάρα πολύ μεγάλη αγάπη, παιδιά, πάρα πολύ, το είδατε, έτσι, το βλέπετε, το βλέπετε. Μιλάμε ότι εδώ είναι το πιο υψηλό σημείο αναφορικά με τα συναισθήματα. Είναι καταπληκτικό, καταπληκτικό για το παρελθόν. Για πάμε να δούμε το παρόν. Τροχός της τύχης. Θεωρώ με τον τροχό της τύχης ότι σκέφτεται πόσο πολύ θα ήθελε να γίνει, ας πούμε, ένα θαύμα και να είστε και πάλι μαζί. Γιατί προφανώς δεν είστε μαζί, έτσι, αυτή τη στιγμή
διαφορετικά δεν θα παρακολουθούσατε αυτό το άνοιγμα. Η δεύτερη καρτούλα μας εδώ είναι το 2 σπαθί. Το 2 σπαθί δηλώνει ότι είναι σε δίλημμα, δεν ξέρει τι να κάνει, μάλλον ξέρει τι να κάνει, αλλά υπάρχει φόβος, υπάρχει αγωνία, υπάρχει ανασφάλεια, δεν ξέρω ποια είναι τα εμπόδια ανάμεσά σας, γιατί προς το παρόν δεν μας τα έχουν πει οι καρτούλες. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να βάλουμε κάποια εμπόδια. Αφενός μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι κατ' επιλογή εργένης. 1. Άρα λοιπόν εκεί είναι μια δύσκολη περίπτωση, πολύ δύσκολη, που ναι μεν θέλουν να είναι σε σχέση, αλλά μόλις η σχέση πάει λίγο να σοβαρέψει, να αναλάβουν κάποιες ευθύνες ας πούμε, εκεί είναι δύσκολα τα πράγματα και πιο δύσκολα ακόμα είναι όταν αναφερόμαστε σε ανθρώπους που έχουν μείνει πολλά χρόνια μόνοι τους. Να ξέρετε ότι αυτές είναι και οι πιο δύσκολες περιπτώσεις, δηλαδή μπορεί να έχουν αυτό το συναίσθημα που έχουμε δει εδώ, έτσι. Πολύ αγάπη, δηλαδή η αγάπη στην πιο όριμη μορφή της. Όμως επειδή έχουν μάθει, γιατί αυτή η δύναμη της συνήθειας είναι τεράστια και δεν φεύγεις εύκολα από εκεί, πρέπει να κάνεις μεγάλο κόπο. Λοιπόν, και οι περισσότεροι φυσικά δεν θέλουμε να κάνουμε κόπο, παρόλο που μπορεί να επιθυμούμε κάτι πάρα πολύ, πάμε εκεί, πάμε στη ρουτίνα μας, στην ασφάλεια της δυστυχίας μας. Αυτό, δυστυχώς. Λοιπόν, το ένα κομμάτι είναι αυτό λοιπόν, του κατ' επιλογήν εργένη ή της κατ' επιλογήν εργένης σας. Το άλλο κομμάτι είναι ότι μπορεί να είναι σε γάμο και να έχει σχέση εξάρτησης οικονομικής, έτσι, ένας από τους δύο στο ζευγάρι. Οπότε και εκεί δύσκολα τα πράγματα. Μια τρίτη περίπτωση είναι να υπάρχει σχέση οικονομικής εξάρτησης με την πατρική οικογένεια, έτσι, επιχείρηση οικογενειακή ή οτιδήποτε άλλο, οτιδήποτε που μπορεί να υπάρχει μια τέτοια σχέση, και γιατί πολύ καλά ξέρετε ότι τίποτα δεν είναι τζάμπα και ότι όποιος, για να μην το γενικεύω τόσο πολύ γιατί δεν είναι σωστό, υπάρχουν και άλλοι γονείς. Η πλειοψηφία όμως πιστεύω στην Ελλάδα σου προσφέρει κάτι, αλλά κάτι περιμένεις αντάλλαγμα. Οπότε μπορεί να υπάρχει εκεί ένας εγκλωβισμός. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ. Παιδιά, απίστευτο. 2 κάρτες άνοιξα και οι 2 είναι μεγάλη αρκάνα, έτσι. Οκ. Πολύ δυνατά τα μηνύματα. Δύναμη και σελήνη. Δύναμη και σελήνη λοιπόν προσπαθεί να αντιθασεύσει τα συναισθήματά του ή τα συναισθήματά της. Φοβάται, παιδιά, πάρα πολύ. Φοβάται πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή ανήκει στην κατηγορία των ανθρώπων που φοβάται ακόμα και τη σκιά του ή τη σκιά της, εν πάση περιπτώσει. Φοβερό. Wow, λέτε, τι ανατροπή είναι αυτή εδώ τώρα. Απίστευτη ανατροπή. Λοιπόν, και πολύ ωραία ανατροπή βέβαια. Φαίνεται ότι τελικά, γιατί ξέρετε εγώ ανακάτευα τις κάρτες της κυρίας Λένορμαν και σκεφτόμουν πώς είναι δυνατόν να έχουμε εδώ τη δύναμη και αυτός ο άνθρωπος να αφήνεται τόσο πολύ
ενώ έχει αυτό το συναίσθημα και να μην το παλεύει προκειμένου να σας διεκδικήσει, έτσι, προκειμένου να είστε μαζί. Δηλαδή πραγματικά το είχα στο μυαλό μου και ανοίγω καλά αυτές τις δύο, θα σας τις δείξω, τις υπέροχες και από κοντά, αλλά ανοίγω εδώ και την πυξίδα. Και η πυξίδα μας λέει ότι θα βρει την άκρη του ή την άκρη της, θα βρει το δρόμο του, της και εδώ δύο υπέροχες κάρτες, υπέροχες από την κυρία Λένορμαν. Δηλώνουν το συναίσθημα σε πολύ υψηλό βαθμό, όπως το έχουμε δει άλλωστε και με την πρώτη καρτούλα που ανοίξαμε, και την πρόθεση για παντοτινή, όσο μπορεί να υπάρχει αυτό το παντοτινή δέσμευση, παιδιά. Το να είστε δηλαδή μαζί και να προχωρήσετε και μαζί έτσι τη σχέση σας πιο σοβαρά. Για να δούμε. Θα γίνουν όντως έτσι. Δεύτερη φορά ανοίξαμε τη δύναμη. Λοιπόν, δεν έχουμε πει καθόλου ζώδια, δεν έχουμε και πολλά βέβαια. Έχουμε μόνο το ζώδιο του Λέοντα, παιδιά, 2 φορές και το ζώδιο των Ιχθύων εκεί. Το ζώδιο του Λέοντα είναι αυτό που επικρατεί βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, αφού το έχουμε 2 φορές και είναι και μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, θέλει να είστε μαζί, να σας ανταποδώσει έτσι κάτι από όσα έχετε προσφέρει. Και αυτό το λέω με την πολύ όμορφη και την πολύ θετική ερμηνεία. Δηλαδή, αναγνωρίζω ότι αυτός ο άνθρωπος, εσείς ας πούμε, έτσι, έχετε κάνει υπομονή, έχετε περάσει ταλαιπωρίες, έχετε πληγωθεί κλπ. Και εξακολουθείτε να είστε εκεί και στην αναμονή και όλο αυτό θέλει να σας το ανταποδώσει, ούτως ώστε να νιώσετε κι εσείς μέσα σας αυτή την ικανοποίηση ότι τουλάχιστον πέρασα ό,τι πέρασα, έκανα τόση υπομονή, αλλά τουλάχιστον καταφέραμε και αυτή τη σχέση δεν την αφήσαμε να χαθεί. Την παλέψαμε, πολύ σημαντικό. Φαίνεται ότι οι καρδούλες σας θα επουλωθούν, γιατί εδώ έχουμε την καρδούλα τυλιγμένη στους επιδέσμους. Λοιπόν, πάμε. Άλλη μία καρτούλα θα ανοίξω. Θα ζητήσω διευκρίνηση, γιατί με οδηγεί η κάρτα σε 2 δρόμους εντελώς αντίθετους μεταξύ τους. Ναι, καλά το είπα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δυστυχώς φαίνεται ότι στη ζωή αυτού του ανθρώπου υπάρχει μία γυναίκα, ιδιαιτέρως απευθύνομαι στα κορίτσια μου, πέσαν οι κάρτες, το είδατε, άρα τα μηνύματα είναι πολύ δυνατά εδώ. Υπάρχει λοιπόν μία γυναίκα η οποία ασκεί αρνητική επιρροή πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο, έτσι. Τον ελέγχει, μπορεί να του κάνει συναισθηματικούς εκβιασμούς, οτιδήποτε. Και ευθείες απειλές βέβαια, γιατί όχι. Τώρα, δεν θα εγκαταλείψει την προσπάθεια να έρθει σε εσάς, να ξέρετε. Αυτό μας δηλώνει εδώ η κρίση και στη συγκεκριμένη ταρό και το 10 μπαστούνι, γιατί πετάει τα ραβδιά κάτω και κρατάει μόνο το δικό του. Αλλά θεωρώ ότι είναι κάτι που δεν θα γίνει άμεσα, γιατί εμφανίστηκε και η αρχιέρεια εδώ, οπότε θεωρώ ότι υπάρχει εμπόδιο, το συναίσθημα ήταν και είναι πάρα πολύ ψηλά. Αυτό το κρατάτε, γιατί αυτή είναι και η ουσιαστική απάντηση στο σημερινό μας ερώτημα, στο σημερινό μας θέμα whatever, και είναι ψάχνει, δηλαδή
Εκεί που έχει βρει τη λύση και θέλει να επιστρέψει κοντά σας, εκεί κάτι θα γίνει με αυτή τη γυναίκα και θα μπλοκαριστεί πάλι και ξανά από την αρχή, δηλαδή δεν θα εγκαταλείψει την προσπάθεια. Όμως, σας λέω, δεν το βλέπω αυτό να γίνεται πολύ σύντομα. Θέλει χρόνο να μπορέσει να φύγει από εδώ, γιατί έχουμε εδώ παθητική κάρτα και εδώ παθητική κάρτα, έχουμε περισσότερο εσωτερική, γι' αυτό σας λέω ότι δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν θα εγκαταλείψει την θέλησή του ή τη θέλησή της να έρθει προς εσάς. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, πώς ένιωσε και πώς νιώθει, έτσι, και στο τώρα. Θα ξεκινήσουμε από το παρελθόν για να κάνουμε μια σύνδεση και για να δούμε αν έχει αλλάξει κάτι στο συναίσθημα, έτσι. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, στο παρελθόν λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος μπήκε σε έναν έτσι, πολύ έντονο προβληματισμό για το αν είναι σωστή η στιγμή που συναντηθήκατε στις ζωές σας. Γιατί συμβαίνουν και αυτά και συμβαίνουν πολύ συχνά. Να συναντηθούν δύο άνθρωποι, να ερωτευτούν παράφορα, αλλά να μην μπορούν να είναι μαζί. Είτε γιατί είναι παντρεμένοι, είτε για οποιονδήποτε άλλο λόγο. Και αυτή η κάρτα, η συγκεκριμένη, αυτά τα θέματα θίγει. Για το αν είναι σωστή η στιγμή που συναντηθήκατε, για το αν έχετε τα ίδια θέλω. Έτσι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να έχουμε τα ίδια θέλω με έναν άνθρωπο. Γιατί εσείς, παραδείγματος χάρη λέω τώρα, μπορεί να θέλετε να κάνετε ένα διδακτορικό και να πρέπει να φύγετε για το εξωτερικό, ας πούμε, για ένα διάστημα. Οτιδήποτε που μπορεί να μην συντονίζει ένα ζευγάρι. Οπότε, στον προβληματισμό είμαστε, στο παρελθόν, δεν έχουμε καθαρό συναίσθημα όπως καταλαβαίνετε, αλλά σε κάθε περίπτωση, έτσι, για να καθίσει κάποιος να σκεφτεί όλα αυτά, επίσης είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με την υπομονή και με την αναμονή. Θα δούμε. Μπορεί να όντως έτσι να συντρέχουν κάποιοι λόγοι που να μην μπορούσατε να είστε μαζί. Πέσανε τόσες πολλές, μάλιστα. Οκ, 3. Εντάξει. Δεν θέλουν να με κουράζουν, σου λέει θα στέλνουμε εμείς, θα σου ρίχνουμε τα μηνύματα και εσύ απλά θα τα μεταφέρεις. Λοιπόν, ήρθε και το συναίσθημα. Ήρθε και το πάθος. Αλλά αργά και προσεκτικά βήματα. Άρα αυτό μας δηλώνει, έτσι εδώ, η πρώτη καρτούλα, μας δηλώνει ότι υπάρχει κάποιο σοβαρό εμπόδιο ανάμεσά σας. Μία περίπτωση σας το είπα κιόλας, έτσι, ότι μπορεί ένας από τους δυο σας ή και οι δυο σας να είστε σε γάμο. Το συναίσθημα το είδαμε με τον υπότη κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων,
Εδώ έχουμε το ζώδιο των διδύμων, τα διπλά έχουμε παιδιά προς το παρόν. Οκ, τα διπλά ζώδια. Για να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, επιβεβαιώνεται έτσι σε ένα μεγάλο βαθμό το σενάριο αναφορικά με το ότι μπορεί κάποιος από τους δυο σας να είναι δεσμευμένος. Και έχουμε και έναν υπότι πεντάκτηνο, στην παρέα μας προσθέθηκε και το ζώδιο της Παρθένου. Αυτός λοιπόν εδώ ο υπότης είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, είναι σίγουρα ο πιο σταθερός, έτσι, είναι εκεί τα πεντάκτηνα, είναι κάρτες πολύ μεγάλης σταθερότητας, δεν βιάζονται ποτέ βέβαια, είναι απελπιστικά αργά, δηλαδή κάποιες φορές έτσι μπορεί να τρελαίνεσαι και να λες τι θα γίνει και πώς θα γίνει. Και αν θα υπάρξει, εν πάση περιπτώσει, αυτή η εξέλιξη, γενικά και δεν φέρνει εκπλήξεις, όμως δείχνει ότι μπορεί να οργανώνει ένα σχέδιο. Έτσι, έχουμε μια εξέλιξη εδώ από τον ακόλουθο πήγαμε στον υπότη. Οπότε, οκ, μπορεί να έρθει. Μπορεί να έρθει και η εξέλιξη. Για να δούμε αν θα πάρει μπρος. Στο τώρα βέβαια, έτσι. Μάλιστα, λοιπόν, η κυρία Λένορμαν εδώ μας λέει ότι μπορεί να υπάρχουν και παιδιά, οπότε εκεί καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα. Και έχουμε εδώ μία κάρτα που είναι οικονομικής ροής, θετικής οικονομικής ροής. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος αυτός ασχολείται με το εμπόριο, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα. Φαίνεται ότι έχει καλά οικονομικά και προς το παρόν εύχεται να μπορέσετε να είστε μαζί. Φυσικά η κάρτα λέει εδώ που είναι το πηγάδι των ευχών, λέει πάρα πολύ καθαρά ότι για να πραγματοποιηθεί η ευχή σου θα πρέπει να εργαστείς πολύ σκληρά για αυτήν την ευχή. Δεν είναι έτσι, άιντε ευχηθήκαμε και γίναν πραγματικότητα. Για να δούμε, θα εργαστεί σκληρά να πραγματοποιήσει αυτό που θέλει, να έρθει προς εσάς. Λοιπόν, θα το πραγματοποιήσει με αυτή την υπέροχη εξαιρετική κάρτα δηλώνεται. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τα πάντα βέβαια, γιατί είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Αλλά από την απεικόνηση εδώ μπορείτε να δείτε ότι έχουμε ζευγάρι, άρα είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα, έτσι κι αλλιώς και στην κλασική ταρό, αναφορικά με τα αισθηματικά, παύλα με τα ερωτικά, γιατί κυρίως εκεί εστιάζει, μια και έχουμε μπαστούνια, φωτιά. Και δείχνει πολύ έντονο ερωτικό πάθος, δείχνει ότι μπορεί και να συναντηθείτε, έτσι, και να συναντηθείτε. Αυτό όμως που θέλω να έχετε υπόψη σας, γιατί μπορεί να συναντηθείτε και να περάσετε υπέροχα και καταπληκτικά, και εγώ σας το εύχομαι αν το επιθυμείτε να γίνει, όμως τα προβλήματα που υπάρχουν δεν θα εκλείψουν σε καμία περίπτωση, έτσι. Δεν έχω εδώ χωρισμό να σας πω ότι θα χωρίσει και θα... Τουναντίον έχω αυτό το είμαι στον τοίχο κολλημένος και προσπαθώ να υπερασπιστώ τον εαυτό μου, ή όταν αναφέρεται σε ζευγάρι κάρτα δηλώνει τα ζευγάρια που είναι μη κοινωνικά αποδεκτά και αναγκάζονται να κρύβονται βέβαια προκειμένου να μπορούν να είναι μαζί. Και εδώ με το άρμα που έχουμε και το ζώδιο του καρκίνου,
δηλώνεται ότι μπορεί να έχουμε να κάνουμε εδώ με μία περίπτωση που συγκρούονται πράγματα, καταστάσεις και άνθρωποι. Έτσι. Για να ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα. Οκ. Εντάξει, το συναίσθημα έχει δηλωθεί και είναι πολύ ωραίο βέβαια που δηλώνεται ξανά και ξανά και ξανά, έτσι. Δεν θα τελειώσει, παιδιά, αυτή η ιστορία. Δεν έχει τελειώσει. Να ξέρετε ότι δεν έχει τελειώσει σε καμία περίπτωση, γιατί υπάρχει συναίσθημα. Υπάρχει συναίσθημα, υπάρχει προβληματισμός, σκέψη, τι να κάνω, πώς να το κάνω κλπ. Και να ξέρετε ότι αυτός εδώ υπότης, εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων, αυτός ο υπότης, 2 φορές, μα καλά, το έχω μπροστά μου και δεν το βλέπω, 2 φορές. Λοιπόν, να ξέρετε ότι αυτός ο υπότης δεν εγκαταλείπει αυτό που αγαπά. Κάνει αγώνα, έτσι, κάνει αγώνα προκειμένου να το πετύχει αυτό που θέλει. Και στην προκειμένη περίπτωση, έτσι, αναφορικά με το άνοιγμά σας, με το άνοιγμά μας, αυτό που θέλει και αυτό που επιθυμεί πάρα πολύ και αυτό που αγαπά είστε εσείς. Οπότε σίγουρα, σύμφωνα με τις καρτούλες εδώ, δεν θα εγκαταλείψει την προσπάθεια. Μία συνάντηση την είδαμε, παρακάτω θα δούμε τι θα γίνει σε ένα επόμενο άνοιγμα. Πάντως θετικά, πολύ θετικά και πολύ αγάπη επίσης. Αγαπημένες και αγαπημένοι, συγγνώμη. Λέτε να την άρπαξα, θα δούμε. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εδώ τι θα δούμε. Πώς ένιωσε και πώς νιώθει. Μάλιστα. Εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία τι μας λέει. Κεραυνοβόλο έρωτα, παιδιά. Γιατί εδώ ζητάμε κάτι πολύ συγκεκριμένο να μας απαντήσει η κάρτα, παρελθοντική, έτσι, πώς ένιωσε. Γι' αυτό χρησιμοποιώ αυτή τη συγκεκριμένη ταρό που είναι vice versa και έχει 2 όψεις. Λοιπόν, εσείς είστε από την καλή πλευρά, από τη θετική πλευρά. Όχι εσείς δηλαδή, ο άλλος άνθρωπος, όποιον έχετε σκεφτεί. Και έχουμε λοιπόν εδώ πολύ ωραίες, έτσι, ενέργειες, γιατί η κάρτα είναι η μοναδική ίσως στην ταρό η οποία έχει χρόνους με την έννοια της ταχύτητας, έτσι. Είναι μια κάρτα πολύ υψηλής ενέργειας και έχει και ταχύτητα και έχει και εκπλήξεις, έχει το αναπάντεχο, έχει, έτσι, αυτό που ξαφνικά σου πέφτει μια κεραμίδα στο κεφάλι, βλέπεις έναν άνθρωπο, κοιτάζεστε στα μάτια και that's it, αυτό είναι, τελείωσαν όλα μετά. Χάνεται ο κόσμος όλος. Λοιπόν, αυτό ακριβώς ένιωσε ο άνθρωπος αυτός για εσάς στο παρελθόν. Πάμε να δούμε τώρα παρακάτω τι ένιωσε, τι νιώθει μάλλον.
Μάλιστα. Προβληματισμός, παιδιά, υπάρχει πολύ έντονος όμως προβληματισμός, πραγματικά. Δηλαδή, από τη μία θέλει να αλλάξουν όλα μεταξύ σας, αν δεν είστε μαζί, που προφανώς δεν είστε, να είστε και πάλι μαζί, αλλά προβληματίζετε πάρα πολύ, έχει δίλημμα. Εδώ έχουμε έναν βασιλιά σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του υδροχόου, που ξεκάθαρα δηλώνει ότι είναι ένας άνθρωπος έντιμος, ειλικρινής, δίκαιος, δίκαιη για τους κυρίους της παρέας. Ό,τι λέω εσείς θα τα μεταφράζετε στο θηλυκό. Του αρέσουν οι ξεκάθαρες καταστάσεις και βέβαια είναι και ξεροκέφαλος άνθρωπος. Πάντως, γιατί είναι τόσο προβληματισμένος ή προβληματισμένη, πραγματικά δεν ξέρω. Να ξέρετε εδώ, αυτός ο βασιλιάς και γενικά τα σπαθιά βέβαια, βάζουν μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Θεωρεί ότι δεν είναι σωστό να εκφράζει το συναίσθημά του. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Μάλιστα. Μπορεί να έχετε γνωριστεί με αυτόν τον άνθρωπο στο εργασιακό σας περιβάλλον ή μπορεί να εργάζεστε και μαζί. Ένα αυτό, μια δύσκολη σχέση, παιδιά. Μια σχέση η οποία οι εξελίξεις, ίσως και εξ αρχής δηλαδή, δεν ήταν και ραγδαίες εξελίξεις. Όλα πήγαιναν πολύ αργά, πολύ προσεκτικά, με προσπάθεια μεγάλη, γιατί υπάρχουν πολύ σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Καταστάσεις ή άνθρωποι που είναι σε σύγκρουση μεταξύ τους. Νομίζω ότι καταλαβαίνετε σε τι αναφέρομαι. Για να δούμε. Αν είναι δυνατόν, πάλι τα διλήμματα. Υπάρχει ανάμεσά σας και κάποια γυναίκα, βλέπω. Και αυτό είναι ένα σημαντικό εμπόδιο και πιθανότατα δημιουργεί και όλα αυτά τα διλήμματα που λέμε. 2 φορές έχουμε, έτσι, και από την Ταρό και από την κυρία Λένορμαν έχουμε το δίλημμα. Βέβαια έχουμε εδώ και το βιβλίο των ευχών, το βιβλίο των μυστικών, κάτι περίεργο συμβαίνει και εδώ δεν αναφέρομαι μόνο σε ερωτικό, έτσι, μπορεί να είναι μητέρα. Μπορεί να είναι οποιαδήποτε γυναίκα, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου και παίζει ένα σημαντικό ρόλο στη ζωή του ή στη ζωή της και αυτό ακριβώς μπλοκάρει τη μεταξύ σας κατάσταση και τις όποιες τυχόν εξελίξεις. Για να δούμε, θα υπάρξουν εξελίξεις. Πάντως αυτό που κυριαρχεί στο τώρα, να ξέρετε, είναι ο προβληματισμός. Από τη μία και από την άλλη βέβαια είναι και η επιθυμία να αλλάξουν όλα. Λοιπόν, οκ, εντάξει, λίγο άνοιξε το πράγμα, γιατί το πήγαινε στις 2 κάρτες που άνοιξα, Μεγάλη Αρκάνα και είναι ο Διάβολος και το Άρμα. Το Άρμα το έχουμε δεύτερη φορά. Έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, εδώ να προσθεθεί στην παρέα μας, και έχουμε και το ζώδιο του Καρκίνου. Ναι, του Καρκίνου είναι εδώ και εδώ είναι το ζώδιο του εγώκερο. Λοιπόν. 2 φορές το ζώδιο του Καρκίνου. Μία του εγώκερο και μία του υδροχόου.
Για κοιτάξτε εδώ, μου φαίνεται ότι έχετε να ζήσετε μία έκπληξη από αυτόν τον άνθρωπο. Να συναντηθείτε, να σας στείλει ένα μήνυμα, όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά με αυτήν εδώ την καρτούλα, γιατί κάνει αναφορά σε ζευγάρια τα οποία είναι πάρα πολύ ταιριαστά μεταξύ τους στο ερωτικό κομμάτι, έχουν παρόμοιους στόχους, τους αρέσει να περνούν χρόνο μαζί, είναι πραγματικά μια πάρα πολύ θετική κάρτα και ας πάρουμε μια επιβεβαίωση να δούμε όντως, για να δούμε, μια διευκρίνηση μάλλον, για να το πω πιο σωστά. Να δούμε αν όντως... Λοιπόν, και όντως, παιδιά, φαίνεται ότι θα γίνει κίνηση από την άλλη πλευρά, από τον άνθρωπο αυτόν. Θα σας ξαναδείξω αυτή την κάρτα, τη διευκρινιστική που άνοιξα. Βλέπετε ότι κρατάει ο Γεωργός, γυρίζει πίσω και κρατάει ένα πεντάκτηνο στην αγκαλιά του, στο χέρι του τέλος πάντων. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία ως διευκρίνηση στην κάρτα εδώ, γιατί στην κλασική ταρό ο καημένος κάθεται και περιμένει, δεν ξέρει τι θα γίνει. Αν θα έχει καρπούς ή δεν έχει. Εδώ είναι ότι, κάρπισε το χωράφι του. Τώρα, βέβαια, είναι μια κάρτα πολύ αργών εξελίξεων. Ό,τι είναι να γίνει ανάμεσά σας δεν θα γίνει άμεσα, να ξέρετε. Γιατί υπάρχουν συγκρουσιακές καταστάσεις ή άνθρωποι οι οποίοι δεν ταιριάζουν μεταξύ τους και είναι εγκλωβισμένος σε μία κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη, μπορεί να έχει να δώσει και μία μάχη, όλο αυτό να ξέρετε δημιουργεί συναισθήματα θυμού και θλίψης και κατάθλιψης, γιατί το να νιώθω ότι τα χέρια μου είναι δεμένα και ότι δεν μπορώ να φύγω από μια κατάσταση η οποία δεν μου αρέσει, είναι πολύ δύσκολο να το διαχειριστείς αυτό. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι ακόμα και όταν σου παρουσιάζονται έτσι κάποιες ευκαιρίες, μπορεί να έχεις αποδεχτεί ότι αυτή είναι η μοίρα μου και έτσι θα πορευτώ. Δεν είναι έτσι όμως, αλλά δεν έχουμε κοντά μας αυτόν τον άνθρωπο να του αναπτύξουμε αυτά που λέει η κάρτα, ότι αν το θελήσει και αν το πιστέψει, μπορεί να υπάρξει μία απελευθέρωση, μεγάλη απελευθέρωση. Να φύγει δηλαδή από τα δεσμά, έτσι. Να φύγει από τα δεσμά, να μην υπάρχει καμία, τέλος πάντων τίποτα να τον κρατάει, να την κρατά πίσω. Αλλά το πρώτο και το πιο ουσιαστικό βήμα είναι να το πιστέψουν. Λοιπόν, για να συνοψίσουμε, ένας κεραυνοβόλος έρωτας που πιθανότατα να έμεινε και ανεκπλήρωτος. Παρ' όλα αυτά δεν έχετε φύγει από τη σκέψη αυτού του ανθρώπου, που η σκέψη η σκέψη σας τον κάνει ή την κάνει να νιώθουν ακόμη πιο εγκλωβισμένοι, ακόμη περισσότερο ότι δεν μπορούν να ανοίξουν τα φτερά τους, να πετάξουν, να έρθουν κοντά σας, αλλά φαίνεται ότι έτσι σε έναν πιο μακρινό ορίζοντα ότι θα βρει το δρόμο και θα έρθει πίσω κοντά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.